Τα πιο επικίνδυνα ναρκωτικά δεν είναι η ηρωίνη, η κοκαίνη και το κρακ, διότι παρόλο που αυτά οδηγούν το χρήστη στο θάνατο μια ώρα αρχίτερα, τουλάχιστον ο χρήστης έχει επίγνωση ότι πρόκειται να χρησιμοποιήσει ένα σκληρό ναρκωτικό. Τα πιο επικίνδυνα ναρκωτικά είναι αυτά που κυκλοφορούν ανυποψίαστα μέσα στα σπίτια, ανάμεσα στους ανθρώπους, ανάμεσα στις φιλίες, ανάμεσα στους έρωτες, ανάμεσα στο γονέα και το παιδί. Είναι η καφεΐνη, η νικοτίνη και το αλκοόλ. Τα νοσοκομεία δεν είναι γεμάτα από συμπτώματα ηρωίνης. Είναι γεμάτα από καρδιαγγειακά προβλήματα, γαστρεντερικές παθήσεις, εγκεφαλικά επεισόδια και αυτοάνωσα νοσήματα. Η νικοτίνη είναι το πιο εθιστικό ναρκωτικό στον κόσμο. Αρκεί μόνο μία τζούρα. Και αν είσαι γενετικά προδιαγεγραμμένος να εθιστείς, θα κάνεις τα πάντα για να τη συνηθίσεις. Θα ζαλιστείς, θα βήξεις, θα κάνεις εμετό και θα συνεχίσεις να προσπαθείς ξανά και ξανά μέχρι να τη μάθεις. Αν δοκιμάσεις κοκαίνη, δεν πρόκειται να συμβεί τίποτα από όλα αυτά. Απλά είσαι ελεύθερος να επιλέξεις αν σ' άρεσε και θες να συνεχίσεις τη χρήση της. Η καφεΐνη συνδέεται με τις περισσότερες αγχώδεις διαταραχές, τη στιγμή που η κοκαίνη δεν συνδέεται με καμία. Αυτό είναι επίσημο στοιχείο, βρίσκεται σε συγκεντρωτικό πίνακα συσχέτισης ουσιών και διαταραχών μέσα στο DSM-5. Οι ειδικοί της ψυχικής υγείας κατάλαβαν τι είπα μόλις τώρα. Φυσικά αυτό που σου λέω δεν είναι να σταματήσεις την καφεΐνη και να ξεκινήσεις την κοκαίνη, αλλά αυτό που σου λέω είναι ότι η καφεΐνη δεν είναι η αθώα ουσιούλα που νομίζεις ότι είναι. Ξυπνάς το πρωί και είσαι ζαυλακωμένος, σέρνεσαι, δεν μπορείς να πεις καλημέρα σε άνθρωπο αν δεν πιεις καφέ. Και μόλις πιεις μερικές γουλιές, έρχεται ο οργανισμός στα φυσιολογικά του. Αν δεν είναι αυτό ναρκωτικό, τότε τι είναι? Ο μόνος λόγος που δεν μπορείς να πάρεις κοκαίνη από το σούπερ μάρκετ είναι διότι τα κράτη ανά τον κόσμο δεν πρόλαβαν να βάλουν χέρι στα συμφέροντα των εμπόρων ναρκωτικών. Αν είχαν προλάβει, θα πήγαινε στο σούπερ μάρκετ, θα έπαιρνες μια πολύ μικρή δόση κοκαίνης, θα ήταν και πάρα πολύ φθηνή και θα είχε το ταμπελάκι του κράτους επάνω και θα αισθανόσουν ότι είναι νόμιμο, ελεγμένο και όλα μια χαρά. Όπως αισθάνεσαι και με όλα τα μπουκάλια που πας και παίρνεις. Θέλω να σου πω, σταμάτα να αυταπατάσαι. Κάνε κάτι πιο δραστικό. Πάρε και πάλι τον έλεγχο του εαυτού σου στα χέρια σου. Ανάκτησε και πάλι την ελευθερία σου. Ξεκίνα να επικοινωνείς μαζί μου. Ξεκίνα να κάνεις συνεδρίες. Γιατί όχι? Αν περνάει από το μυαλό σου πόσο θα κοστίσει όλο αυτό, να είσαι σίγουρος ότι θα κοστίσει πολύ λιγότερο από όσο κοστίζουν όλα αυτά που πίνεις και καπνίζεις και στρίβεις.